Η ανθρωπότητα είναι κάτι μυστήριο. Για λίγο ερχόμαστε σε αυτόν τον πλανήτη, χαιρόμαστε, λυπόμαστε, φοβόμαστε. Κυρίως το θάνατο. Για να νικήσουμε λοιπόν το φόβο, δημιουργούμε. Όλη αυτή η δημιουργία είναι το παρελθόν μας. Θα κάνουμε ένα ταξίδι σε 5 αρχαιολογικούς χώρους και μουσεία της Ελλάδος και θα ανακαλύψουμε μικρές άγνωστες ιστορίες ανθρώπων και τις δημιουργίες τους. Το ταξίδι ξεκινάει από το πιο διάσημο, ίσως το πιο ανθρώπινο μεγάλο μνημείο του αρχαίου ελληνικού κόσμου, τον Παρθενώνα. Μέσα στα χρόνια, εκατοντάδες γενιές ανθρώπων ταξίδευαν από όλα τα μέρη της γης για να έρθουν ως εδώ και να δουν από κοντά τον Παρθενώνα. Όλες αυτές οι γενιές μπορούσαν μόνο να φανταστούν πώς θα ήταν ο ναός στην κλασική εποχή. Η δική μας η γενιά είναι πιο τυχερή, γιατί δεν χρειάζεται πλέον μόνο να φανταζόμαστε. Τώρα που η αρχαιολογική επιστημονική γνώση μπορεί να συνδυαστεί με την τεχνολογία, χάρη στην πολύ πρωτοποριακή και εντυπωσιακή εφαρμογή Κοσμοτέ Κρόνος στα κινητά και στα τάμπλετ μας, μπορούμε να απολαύσουμε τον Παρθενώνα ακριβώς όπως ήταν στην παλάμη του χεριού μας. Σύμβολο όλου του δυτικού πολιτισμού, ο Παρθενώνας χτίστηκε την εποχή που την πόλη διοικούσε ο Περικλής και είχε αρχιτέκτονες τον Νικτίνο και τον Καλλικράτη, ενώ τη γενική επίβλεψη όλου του προγράμματος είχε ο διάσημος γλύπτης Φιδίας. Αλλά αυτά είναι τα τυπικά στοιχεία του Παρθενώνα. Να πούμε κάτι άλλο. Γιατί είναι ο σημαντικότερος αρχαίος ναός? Είναι ο μεγαλύτερος? Όχι. Είναι ο μακροβιότερος? Όχι. Είναι ο πιο καλοδιατηρημένος? Ούτε. Είναι ο μοναδικός που σώζεται? Προφανώς όχι. Τι είναι? Είναι απλά ο σημαντικότερος. Για πολλούς λόγους. Θα τολμήσω να πω ότι ο Παρθενώνας είναι η κορυφαία στιγμή στην ιστορία της αρχιτεκτονικής. Θα μου πείτε, εσύ τι θα πεις, αρχαιολόγος είσαι? Μισό. Θα εξηγήσω γιατί αυτό το οικοδόμημα αγγίζει την τελειότητα. Δείτε τώρα τι παίζει με τον Παρθενώνα. Είναι υπέροχος γιατί είναι ακριβώς τόσο όσο. Είναι τόσο μεγάλος για να είναι επιβλητικός, αλλά και τόσο μικρός για να παραμένει ανθρώπινος. Ενώ οι τυπικοί δωρικοί ναοί είχαν 6 κύονες μπρος και πίσω και 13 ή 15 στις πλευρές τους, ο Παρθενώνας είχε 8 κύονες μπρος και πίσω και 17 στις πλευρές του. Ίσα για να πάρει λίγο περισσότερο όγκο και να γίνει πιο εντυπωσιακός στο μάτι. Δεν προκαλεί όμως δέος με τον όγκο του, αλλά με την αρμονία του. Και αγγίζει το τέλειο ακριβώς λόγω της ατέλειας. Γιατί είναι γεμάτος εσκεμμένες ατέλειες. Για να φαίνεται ολόισιος, δεν έχει ευθείες γραμμές. Ο στυλοβάτης, εκεί δηλαδή που πατάνε οι στήλοι, οι κύονες, είναι καμπυλωτός. Οι κύονες όλοι έχουν ένα φούσκωμα. Και οι πλαϊνοί γέρνουν προς τα μέσα. Ούτως ώστε, αν τους επεκτείνουμε νοερά κάπου ψηλά στον ουρανό, θα συναντηθούν. Αυτά λέγονται οπτικές εκλεπτύνσεις. Και έγιναν με ακρίβεια χιλιοστού για να ξεγελούν το ανθρώπινο μάτι και το τελικό αποτέλεσμα να φαίνεται πολύ πιο αρμονικό. Και πιάνουν. Να πούμε επίσης ότι χτίστηκε σε χρόνο ρεκόρ. 10 χρόνια για το κτίριο, συν άλλα 6 για τα γλυπτά που το διακοσμούσαν. Σύνολο 16 χρονάκια. Πατκιούτ. Ο Παρθενώνας είναι ο μοναδικός ολομάρμαρος ναός του αρχαίου κόσμου. Αν εξαιρέσουμε τα θεμέλια κάτω που είναι από πορόλιθο και το εσωτερικό της στέγης που ο σκελετός είναι από ξύλο, όλα τα υπόλοιπα, ακόμα και τα κεραμίδια, είναι από μάρμαρο. Και όχι ό,τι και ό,τι μάρμαρο. Το πεντελικό, το καλό, το ποιοτικό. Το πεντελικό μάρμαρο έχει και αυτή τη γλύκα που μέσα στα χρόνια αποκτά μια ροδαλή απόχρωση και μεταμορφώνει όλο το κτίριο, το κάνει να φαίνεται πιο ζεστό, πιο γλυκό.
μπορείτε να καταλάβετε τη διαφορά στα νέα τμήματα πεντελικού μαρμάρου που μπήκαν κατά την αναστήλωση. Σε λίγα χρόνια και αυτά θα έχουν αποκτήσει αυτή τη ζεστασιά. Επίσης, μία από τις δικές μου αγαπημένες ιστορίες είναι η ιστορία ενός μουλαριού. Αυτό το μουλαράκι ήταν ένα από τα πολλά που κουβαλούσαν υλικά επάνω στην Ακρόπολη όσο οι Αθηναίοι έχτιζαν τον ναό. Το μουλάρι γέρασε και θεώρησαν ότι δεν μπορεί άλλο να δουλέψει. Λένε όμως πως το γέρικο μουλαράκι δεν ήθελε να βγει στη σύνταξη ακόμα. Το είδαν έκπληκτοι να συνεχίζει να ανεβαίνει το βράχο κάθε μέρα από μόνο του και να πηγαίνει μπροστά από τα νέα μουλάρια, σαν να τα καθοδηγεί, σαν να τους εξηγεί πώς πρέπει να κάνουν τη δουλειά. Οι Αθηναίοι συγκινήθηκαν και αποφάσισαν να το τιμήσουν να τρέφεται δημοσία δαπάνη από το Πρετανείο της πόλης. Μία τιμή που κατά κόρον επιφυλάσσονταν για τους αθλητές σε πανελλήνιους αθλητικούς αγώνες, στην Ολυμπία, στους Δελφούς, στην Εμαία. Κι αν το άτιμο ζωντανό ήθελε να φάει κάτι από οποιονδήποτε πάγκο της αγοράς, να μην το πειράξει κανείς. Ο ναός που βλέπουμε σήμερα είναι πολύ λαβωμένος μέσα στους αιώνες. Δεν πέρασε και λίγα και σίγουρα ήταν πολύ διαφορετικός και πολύ εντυπωσιακός στην αρχαιότητα. Είναι πολύ κρίμα που δεν μπορούμε να τον δούμε όπως ήταν τότε. Ή μήπως μπορούμε? Η απάντηση είναι ναι, μπορούμε. Χάρη στην τεχνολογία. Η νέα εφαρμογή Cosmotech Chronos μας βοηθάει να ταξιδέψουμε στον χρόνο και να δούμε τον Παρθενώνα όπως ήταν τον 5ο αιώνα π.Χ., όταν χτίστηκε. Γιατί άλλαζε μες τα χρόνια. Αυτό που θα δούμε μέσω της εφαρμογής είναι η κλασική μορφή του μνημείου. Και κάθε πληροφορία είναι επιστημονικά τεκμηριωμένη. Ξεκινάμε με το να σκανάρουμε την πινακίδα μέσω της εφαρμογής όπως μας ζητάει. Η εφαρμογή αυτή, λοιπόν, θα σας το πω απλά, γιατί αρχαιολόγος είμαι, αν δεν είναι π.Χ. δεν το πολύ καταλαβαίνω και αφού το κατάλαβα εγώ, μπορούμε όλοι. Η εφαρμογή αυτή συνδυάζει VR και AR. Τι είναι αυτό? Virtual Reality και Augmented Reality. Πώς τα λέω έτσι? Εικονική πραγματικότητα και επαυξημένη πραγματικότητα. Μπορούμε δηλαδή να δούμε το μνημείο όπως θα ήταν στην αρχαιότητα και σαν να είναι μπροστά μας αυτή τη στιγμή. Αλλά δεν είστε μόνοι στην εφαρμογή, υπάρχει και η ψηφιακή βοηθός σας, η Κλειό. Το όνομα δεν είναι τυχαίο. Η Κλειό στην αρχαιότητα ήταν η μούσα της ιστορίας. Η Κλειό επίσης χρειάζεται 5G για να λειτουργήσει. Αλλά η Ακρόπολη διαθέτει 5G. Επομένως, αρκεί να κατεβάσουμε την εφαρμογή στο κινητό ή το tablet μας, που είναι συμβατό με 5G, και να απολαύσουμε πλήρως την ψηφιακή εμπειρία. Αν δεν έχετε 5G συσκευή, δεν πειράζει. Και με 4G και με Wi-Fi, που επίσης έχει η Ακρόπολη, θα ζήσετε την εμπειρία στο full με ηχογραφημένη ξενάγηση. Παρεμπιπτόντως, η εφαρμογή είναι δωρεάν προς όλους, ανεξάρτητα από πάροχο, και μπορείτε να τη χρησιμοποιήσετε οπουδήποτε κι αν είστε, είτε πάνω στην Ακρόπολη, είτε σπίτι σας. Για παράδειγμα, το ξέρατε ότι ο Παρθενώνας δεν ήταν λευκός? Για να ρωτήσουμε τι έχει να μας πει η Κλειό γι' αυτό. Γεια σου, Κλειό. Ποια? Είμαι πολύ χαρούμενη που σας γνωρίζω. Είχε χρώματα ο Παρθενώνας? Ναι, πράγματι, λαν και σήμερα ο περισσότερος κόσμος έχει την εντύπωση ότι οι αρχαίοι ναοί ήταν κατάλευκοι, ωστόσο, πρέπει να σας πω ότι ένα από τα χαρακτηριστικά στοιχεία της όψης τους ήταν ο πλούσιος και ισορροπημένος χρωματισμός τους. Βέβαια, σήμερα, είναι επόμενο, μετά από τόσους αιώνες έκθεσης στις ατμοσφαιρικές συνθήκες, τα χρώματα να έχουν χαθεί. Ο Παρθενώνας δεν ήταν το κέντρο της λατρείας στην Ακρόπολη. Ήταν το δώρο της πόλης στη θεά. Και έβαλαν μέσα του ένα φανταστικό χρυσελεφάντινο άγαλμα από το χέρι του γλύπτη Φιδία. Το άγαλμα δυστυχώς χάθηκε για πάντα. Αλλά χάρη στην εφαρμογή μπορούμε να μπούμε μέσα και να το δούμε όπως ήταν κατά πάσα πιθανότητα στην αρχαιότητα. Πατάμε το πλήκτρο εσωτερικό. Τα χρυσελεφάντινα αγάλματα δεν ήταν μονοκόμματα. Είχαν ένα ξύλινο σκελετό πάνω στον οποίο έμπαιναν ένθετα, κουμποτά δηλαδή, μικρά κομμάτια
είτε ελεφαντόδοντου είτε χρυσού. Χρυσά ήταν τα ενδύματα του αγάλματος και ελεφάντινα τα γυμνά μέρη του σώματος. Το χρυσάφι δεν ήταν απλά διακοσμητικό, ήταν σαν θησαυροφυλάκιο. Τα ελάσματα χρυσού ήταν έτσι τοποθετημένα που μπορούσαν να αφαιρεθούν. Σε περίπτωση ανάγκης της πόλης, το χρυσάφι μπορούσε να αξιοποιηθεί και φυσικά όταν περάσει ο κίνδυνος και ανακάμψει η πόλη, να μπορεί να ξαναμπεί στο άγαλμα. Χάρη στο κόλπο αυτό, κατά ένα θρύλο, σώθηκε και ο γλύπτης Οφιδίας. Τον κατηγόρησαν ότι έκλεψε χρυσάφι. Σου λέει, τόσο χρυσό είχε στα χέρια σου. Δεν μπορεί να με έβαλες λίγο το χεράκι στο μέλι. Και όντως είχε πάρα πολύ χρυσό. Πάνω από 1 τόνο. Ο Φιδίας είπε, έτσι είστε, ξυλώστε τα όλα και ζυγίστε τα. Να δείτε ότι όσο μου δώσατε τόσο έβαλα. Όπως και απεδείχθη. Βλέπετε αυτή την πισινούλα που έχει μπροστά το άγαλμα. Δεν είναι για να κάνει luxury vacation η Αθηνά που το έρχονταν στο ναό της. Έχει πολύ σημαντικό ρόλο. Αλλά ας ρωτήσουμε την Κλειό. Κλειό, πες μου για την πισίνα. Όπως βλέπετε, μπροστά από το εντυπωσιακό άγαλμα της θεάς Αθηνάς υπήρχε μία ρηχή δεξαμενή με νερό. Και αυτό, γιατί το νερό είχε την ιδιότητα να κρατά σταθερή την υγρασία του χώρου, ώστε να προστατεύεται το ελεφαντόδοντο από ξύρανση και συρρίκνωση. Βλέπετε και την ασπίδα του αγάλματος. Έχει παράσταση από την εξωτερική πλευρά που έδειχνε αμαζονομαχία. Αλλά είχε παράσταση και στην εσωτερική πλευρά, με γιγαντομαχία. Οι παραστάσεις αυτές πάλι δημιούργησαν ίντριγκα στην Αθήνα. Κάποιοι σαν να είδανε 2 μορφές που μοιάζανε λίγο στον Περικλή και στο Φιδία. Αυτό θεωρήθηκε ύβρις και φλεξάρισμα από μεριάς του γλύπτη. Με τα πολλά, ο Φιδίας κατέληξε να φύγει από την Αθήνα κυνηγημένος. Κάτι που δεν προσέχουμε συχνά είναι πως ο Παρθενώνας είχε και πίσω δωμάτιο, τον οπισθόδομο. Και πάλι μέσω της εφαρμογής μπορούμε να σκανάρουμε και να δούμε το δωμάτιο πως ήταν στο εσωτερικό. Πατάμε το πλήκτρο εσωτερικό και βρισκόμαστε εντός του δωματίου. Το δωμάτιο αυτό λειτουργούσε ως θησαυροφυλάκιο. Εδώ πέρα φύλαγαν οι Αθηναίοι οτιδήποτε πολύτιμο είχαν. Και κάτι παραπάνω. Οτιδήποτε ήθελαν να φυλάξουν οι Αθηναίοι, το άφηναν στον οπισθόδομο. Υπήρχαν ειδικοί ταμείες που κρατούσαν λογαριασμό του τι μπαίνει, τι βγαίνει και τι φυλάσσεται κάθε χρονιά στον οπισθόδομο. Το καλό είναι πως μας έχουν σωθεί κάποιες επιγραφές που μας δίνουν μια πολύ καλή εικόνα των περιεχομένων. Ο Παρθενώνας ήταν ναός της Αθηνάς. Αυτό το ξέρουμε. Αργότερα έγινε και Ορθόδοξη Εκκλησία, έγινε και Καθολική Εκκλησία, έγινε και μουσουλμανικό τέμενος. Άρα θεωρούμε ότι ήταν πάντα χώρος λατρείας, ιερός τόπος. Δεν έγινε ποτέ ένα ξερό real estate ή ιδιωτική κατοικία κάποιου, άμδε. Λίγοι ξέρουν ότι ο Παρθενώνας για λίγο διάστημα έγινε το σπίτι κάποιου που τον λέγανε Δημήτρη. Μισό να εξηγήσω. Όταν πέθανε ο Μεγαλέξανδρος, δεν άφησε διάδοχο. Οι στρατηγοί του είπανε αφεντικό, πεθαίνεις. Ποιον αφήνεις διάδοχο? Αυτός απάντησε τον καλύτερο. Όντως τώρα, προφανώς όλοι νόμιζαν πως είναι οι καλύτεροι. Και έτσι ο ελληνικός κόσμος μπήκε σε ένα γαϊτανάκι πολέμων για δεκαετίες. Όλοι ήθελαν να ελέγχουν και την Αθήνα. Και λόγω στρατηγικής θέσης και γιατί ήταν η πολιτιστική πρωτεύουσα όλου του αρχαίου ελληνικού κόσμου. Ένας από αυτούς, ο Δημήτριος ο Πολιορκητής, κατέλαβε εν τέλει την Αθήνα. Και να ήταν μόνο αυτό, ο Δημητράκης ήταν και bon vivant. Ήθελε και συμπόσια και εινοποσίες και έβαλε εταίρες στο ναό. Είχε, λένε, σχέση με μια διάσημη εταίρα, τη Λάμια. Και κάποια στιγμή ζήτησε από τους Αθηναίους έναν υπέρογκο φόρο που χρησιμοποίησε κατά το θρύλο για να αγοράσει σαπούνια η Λάμια. Πόσο σαπούνι ήθελες, κοπέλα μου? Πόσο μύριζες? Εν τέλει ο Δημήτριος έφυγε από την Αθήνα και ο ναός ξαναγύρισε στην παλιά του χρήση, έχοντας ζήσει ακόμα και αυτό στην πολύπαθη ιστορία του. Και τώρα θα μου πείτε, αφού δεν είσαι στην Ακρόπολη, δεν πειράζει, θα έρθει η Ακρόπολη σε μένα. Κατεβάζω την εφαρμογή, επιλέγω το είμαι κάπου αλλού
και τζουπ, ο Παρθενώνας εμφανίζεται μπροστά μου όπου κι αν είμαι. Μπορώ να τον ζουμάρω, να τον δω από όλες τις πλευρές, να μπω μέσα, να βγω έξω, να τον γυρίσω και από αυτή την πλευρά και από αυτή την πλευρά και από την άλλη πλευρά, μέσα, έξω, πάνω, κάτω, μπρος, πίσω, τα πάντα όλα. Βέβαια και η εφαρμογή και η Ακρόπολη έχουν πολλά περισσότερα από τον Παρθενώνα και θα τα δούμε στο επόμενο επεισόδιο. Ο Παρθενώνας δεν χορταίνεται. Είναι ένα πολύ σημαντικό δημιούργημα για όλη την ανθρωπότητα. Αν δεχτούμε μάλιστα τη φράση του Γκέτε, που είπε ότι η αρχιτεκτονική είναι παγωμένη μουσική, τότε ο Παρθενώνας είναι μία από τις πιο γλυκές μελωδίες που μπορούν να δουν τα μάτια μας.